Εξασκήσου στην εθελοντική δυσκολία για να χτίσεις άθραυστη θέληση. Σε έναν κόσμο εθισμένο στην άνεση, η πειθαρχία γίνεται υπερδύναμη. Οι Στοικοί δεν περίμεναν τη ζωή να τους προκαλέσει. Προκάλεσαν πρώτα τους εαυτούς τους. Όχι για να υποφέρουν, αλλά για να δυναμώσουν. Όχι για να τιμωρήσεις, αλλά για να προετοιμαστείς. Ο Σενέκας έγραψε κάποτε «Ορίστε έναν ορισμένο αριθμό ημερών κατά τις οποίες θα είστε ικανοποιημένοι με το πιο λιτό και φθηνό φαγητό, με χοντροκομμένη και τραχιά ενδυμασία, λέγοντας στον εαυτό σας «Αυτή είναι η κατάσταση που φοβόμουν. Αυτή ήταν η εκούσια δυσκολία. Μία επιλεγμένη στιγμή δυσφορίας για να χτίσετε ένα μυαλό που δεν θα ράγιζε υποπίεση. Οι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα αποφεύγουν την ενόχληση πάση θυσία. Αλλά τι συμβαίνει όταν η ζωή δυσκολεύει? Λυγίζουν, πανικοβάλλονται, κατηγορούν. Έχουν ήδη εκπαιδευτεί για τις δύσκολες μέρες. Έχουν ήδη εξασκηθεί στην πείνα, την κόπωση, την απόρριψη, την πλήξη, τον αγώνα, τους κάνει προσαρμόσιμους. Δεν χτίζεις δύναμη θέλησης παρακολουθώντας βίντεο με κίνητρα. Την χτίζεις κάνοντας αυτό που δεν θέλεις να κάνεις. Επίτηδες για 24 ώρες για να υπενθυμίζετε στον εαυτό σας ότι ελέγχετε τις ορμές σας. Ένα κρύο ντους όταν το μυαλό σας φωνάζει «όχι». Λέγοντας όχι σε μια πολυτέλεια που έχει την οικονομική δυνατότητα, απλώς για να βελτιώσεις την αυτοσυγκράτησή σου. Να ξυπνάς νωρίς για προπόνηση όταν το σώμα σου λαχταρά το κρεβάτι. Αυτές οι μικρές επιλογές στιβάζονται και με την πάροδο του χρόνου γίνεσαι επικίνδυνος. Όχι επειδή είσαι σκληρός με τον εαυτό σου, αλλά επειδή συνειδητοποιείς την αλήθεια. Η άνεση δεν σε κάνει πιο δυνατό. Η πρόκληση υπάρχει. Και όταν έρχονται οι δυσκολίες, όπως συμβαίνει πάντα, δεν τρέχεις. Χαμογελάς, επειδή έχεις ήδη περπατήσει στη φωτιά από επιλογή. Ο Μάρκος Αβρίλιος κυβέρνησε κατά τη διάρκεια επιδημιών, πολέμων και προδοσιών. Κι όμως έγραψε με ηρεμία και σαφήνεια. Γιατί? Επειδή οι δυσκολίες δεν τον σόκαραν, ήταν αναμενόμενες. Και όταν οι δυσκολίες είναι αναμενόμενες, χάνουν τη δύναμή τους να σε παραλύσουν.